Τώρα παίζει. Αυτό που δεν είναι βεβαίως βιώσιμο. Πικάρι, πάει στα κόκκινα. Το προσδόκιμο όριο ζωής του μέσου βούλγαρου. Πόσο χαμηλό είναι αυτό? Έπεσε από τα 75 χρόνια στα 58. Και οι Βούλγαροι δεν θέλουν εξάρτηση. Όπως καταλαβαίνετε, θέλουν πριν το συστάξει μερός. Αν πληρώνουμε και κακομερικές φόβους που θα πληρώνουμε εμείς, και δεν μπορεί να μην εξάρτηση. Υπάρχει το κέντρο. Έτσι, το νούμερο νούμερο 2 που δεν πρέπει να ψηφίσει τα δεκά με το 2018. Για πες, για πες μου ξανά. Οι Έλληνες παραγωγοί Μισό. Ναι, κάτσε, μιλάω. Για πες μου τώρα, για πες μου. Ακούγεται. Με αντίχηση ή κανονική? Είπες να μην κοκκινήσει γι' αυτό. Κοκκινίζει ρε γαμώτα. Άμα το κατεβάσω χαμηλά, να μην κοκκινήσει, δεν ακούγεται καλά, έτσι, ναι. Πες μου πώς ακούγεται. Ναι, το ξέρω. Πολύ είναι άδεια το δέντρο. Γιατί είναι μια τεράστια αποθήκη που μόνο ο κόσμος είναι που υπάρχει κάτω. Να το φέρω από την άλλη πλευρά, γιατί το βάλω το και δηλώσεις από εγώ ότι αυτό είναι πολύ πιθανό. Εγώ θα καθαρώσω εσύ να πάρουμε να διεκδικήσουν τις τάξεις. Από σένα. Ναι, βέβαια θα προτεστώ το Μάιο εσύ. Ναι. Λοιπόν, τότε προβλέπεται έως και 30% προκαταβολική μείωση της σύνταξης. Γιατί είναι κακό να εξαρτώνται από σένα άτομα και από τη σύνταξη. Μέσα στο καλοκαίρι θα ιδιωτικοποιηθούν τα ασφαλιστικά ταμεία. Ποιος θα στο είπε αυτό? Προβλέπει το μνημόνιο νούμερο 2. Τι κάνουν ήδη, τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Πουλάνε τα χρέη των ασφαλιστικών ταμείων στα ελλείμματά τους σε ιδιωτικές εταιρείες. Κυρίως αμερικάνικες. Μία από αυτές έχει επικεφαλής την κυρία που έσυσε το swap με την Goldman Sachs επισημήτρια. Έχει έρθει και φτιάξει μια λεγόμενη ασφαλιστική εταιρεία και παίρνει χρέη από ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί να πάρει τα χρέη? Αυτό το ταμείο είναι άδεια. Τι θα κερδίσει? Τις εισφορές, τη διαχείριση του ταμείου και την ακίνητη περιουσία που έχει απομείνει στο ταμείο. Γιατί τα λεφτά διαθέσιμα, τη λεγόμενη κινητή, bye wheeler. Τα φάγαν όλα. Και για να δείτε πόσα απατεώνες είναι και τι συνείδηση απατεώνα έχει και πώς θα πρέπει να τους μετακινηθούμε ως κοινούς απατεώνες, θα σας πω το εξής. Στις τελευταίες μέρες, το τελευταίο μήνα που έκαναν το κούρεμα, το Μάρτιο δηλαδή, βάλανε μέσα μια σειρά νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, όπως είναι για παράδειγμα τα νοσοκομεία. Αγοράσανε με τα λεφτά διαθέσιμα μέσα στους κρατές της Ελλάδας ομόλογα από ιδιώτες και τράπεζες και τα κουρέψανε στις 12 του Μάρτιου. Από ποιους ιδιώτες λέτε να αγοράσανε ομόλογα? Από τους ίδιους τους Έλληνες πολιτικούς που κυβερνάνε στην χώρα. Πουλήσανε από τις offshore εταιρείες τους τα ομόλογα για να μην κουρευτούν. Οι ίδιοι κυβερνώντες αγοράσανε, σε συνεργασία με τον κύριο Προβόπουλο που διαχειρίζει το κοινό κεφάλαιο αυτών των οργανισμών, αγοράσαν τα ομόλογα σε μονοβολιακά υψηλές τιμές για να μην χάσουν το ίδιο και τραπεζίτες και τώρα κουρεύουν
τα ομόλογα και χάνονται τα λεφτά και των νοσοκομείων και των ασφαλιστικών ταμείων. Δεν έχετε ακούσει τον Ρομπέρτο Σιρόπουλο, το διοικητή του ΙΚΑ, που έλεγε, ή τον Κουτρουμάνη που μας έλεγε, εντάξει, περικόπτουμε την επικουρική γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Είναι ψεύτικες. Λεφτά υπάρχουν, τα επικουρικά ήταν εξαιρετικά ευαγή ιδρύματα. Διότι εξαρτώνται από την εισφορά του εργαζόμενου και του εργοδότη. Το κράτος δεν συμμετέχει. Ξέρετε όμως τι γίνανε τα λεφτά αυτά. Το τελευταίο χρόνο όλα δόθηκαν σε αγορές ομολόγων από ευρωπαϊκές τράπεζες και από Έλληνες πολιτικούς επιχειρηματίες, προκειμένου να να τα ξεφορτωθούν και να περάσουν στο επικουρικό, τα οποία τα φάγανε μετά και τα κουρέψανε, έτσι. Και έτσι δεν έχουν να δώσουν επικουρική. Μέσα στο καλοκαίρι προβλέπεται η αναλογιστική μελέτη που θα αποδείξει ότι πλέον τα επικουρικά δεν μπορούν να δώσουν σύνταξη, πάει στα επικουρικά, πάει και στο εφάπαξ, το οποίο και αυτό το φάγανε. Μιλάμε για κλοπή, μιλάμε για μια ληστοσημωρία, το λέω από την αρχή, το φωνάζω, ληστοσημωρία κοινού ποινικού δικαίου. Και φυσικά, για να είναι διασφαλισμένοι, θέλουν και την ψήφο σας, την ψήφο μας. Για να σου πούνε το εξής. Δεν με ψήφισε. Δεν μου έδωσε την νομοποίηση. Τώρα θα δεις αυτά. Έχω νοπή λαϊκή εντολή. Τα θυμάστε αυτά. Του Γιωργάκη. Νοπή λαϊκή εντολή μας έρχονται στο πρώτο μνημόνιο και στην πρώτη δανειακή. Μας άλλαξε τα φώτα και όλα αυτά. Νοπή λαϊκή εντολή. Και τώρα για νοπή λαϊκή εντολή ψάχνει. Και μετά θα γίνει ο χαμός. Βεβαίως έχουν και τον εκλογικό νόμο μαζί τους. Έτσι. 21% να έχει το πρωτοκόμμα, παίρνει 50 πόνους. Άκου πόνους. Ωραία δημοκρατία είναι αυτή. Με πόνους. Σου δίνω πόνους. Τι σημασία έχει, τέλος πάντων. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία, βέβαια, 21% δεν μπορεί να διαθέτει το ένα στο άλλο. Αλλά λέμε τώρα. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε ότι εάν αναπαραχθεί το πολιτικό κομματικό σκηνικό που ξέρουμε τώρα στη Βουλή, αυτοί μαζί με 32% παίρνουν 151 βουλευτές. Εάν το ΕΠΑΜ μπει στη Βουλή, που έχει κάθε λόγο να μπει στη Βουλή, πέρα από όλα τα άλλα, το 32 γίνεται 39% για να πάρουν 151 έδρες. Γι' αυτό ούτε οι δημοσκοπήσεις σημαίνουν δεν τους το δίνουν. Αν μπει όλο κόμμα στη Βουλή, το 39 γίνεται 43%. Κατανοητό. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να πάρουν αποδυναμία ή να φτιάξουν τη κυβέρνηση παρά μόνο εάν αναπαραχθεί το υπάρχον κοινοβουλευτικό κομματικό σύστημα της Παρτασβολής. Γι' αυτό κυκλοφορούν τη λεγόμενη θεωρία της καμένης. Ξέρετε ρε παιδιά μικρά κόμματα, γιατί στο πρώτο κόμμα πάει ακριβώς ανάποδα. Εάν ψηφίσεις τους ήδη υπάρχοντες κομματικούς σχηματισμούς, τότε ενισχύεις τους πρώτους και μπορούν να φτιάξουν με πολύ χαμηλό ποσοστό ή σχετικά χαμηλό ποσοστό το 151. Εάν μπει έβδομο κόμμα στη Βουλή, εκτινάσεται αυτό το ποσοστό. Και είναι αδύνατο να το πιάσουν. Και τότε θα έχουμε κυβερνησία. Θα έχουμε ανομαλία. Καθότι μέχρι τώρα ήταν όλα ομαλά, ξέρετε. Μια χαρά περνάει. Και η κυβερνησία, ξέρετε, θα καταστροφήσει όλα τα πράγματα, θα έχουμε τους μικρούς συντάξεις. Θα κάνουμε απεργία τα μασάζια της Καστίκας, δεν θα βγάλουν μεγάλα. Άμα δεν βλέπουν τον Βενιζέλο πρωθυπουργό του Σαμαρά, παθαίνουν κάτι, δεν μπορούν. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι έχουμε στο χέρι μας μια πολύ μεγάλη ευκαιρία με αυτές τις εκλογές. Να τους κάνουμε το βίο αβίωτο, να μην τους δώσουμε την ευκαιρία να έχουν λαϊκή νομοποίηση, τουλάχιστον όπως φέρονται αυτοί ότι θέλουν λαϊκή νομοποίηση. Και έτσι να τους τραβήξουμε σε μια μάχη πολιτική, που εκ των πραγμάτων αναγκάσουμε και τις υπόλοιπες αστυνομονιακές λεγόμενες, αποκαλούμενες, τέλος πάντων δεν μ' άρεσε ο όρος, δυνάμεις, αυτές δηλαδή που έχουν σταθεί απέναντι στο πράγμα να εξαναγκαστούν να συνεργαστούν ώστε να δοθεί κυβερνητική λύση στο αντίθετο της χώρας, στη βάση ακριβώς των πραγμάτων που έχουμε ζητήσει και που όλος ο κόσμος συζητάει και θα το ήθελε,
ανεξάρτητα από τι ηγεσίες, κομματικοί μηχανισμοί λένε ή πράττουν ή προσπαθούν να μελωρεύσουν, και ταυτόχρονα δημιουργήσουμε τρομακτικό πρόβλημα στο κυρίαρχο κομματικό σύστημα, γιατί το κυρίαρχο κομματικό σύστημα από τι αναπαράγεται πλέον, εφόσον δεν έχει κομματικό μηχανισμό, δεν έχει δυνατότητα να πάει στον κόσμο, δεν βγαίνει έξω από τον κρατικό κορβανάρι. Αν το κόψουμε αυτό, η αποσύνθεση αυτών των δύο μεγάλων, ξέρετε τώρα, κατευθυμισμό, μεγάλων κομμάτων με τα σημαραματούντα θα καταραίει λες και θα λιώνει στο αβούδιο. Και εκεί θα δοθεί η ιστορική ευκαιρία στο λαό να διαμορφώσει τη δική του πολιτική προσώπηση που του οφείλει ώστε να μπορεί να λύσει το πρόβλημα με όρους εξουσίας. Αυτό βεβαίως δεν απαιτεί μόνο κοινοβουλευτική ιστορία. Απαιτεί και οργάνωση στα κάτω. Απαιτεί δηλαδή αυτό που κάναμε όλο αυτό τον καιρό. Είτε με τις κινητοποιήσεις της Λατίας, τις λαϊκές συνελεύσεις, είτε με τις οργανώσεις τύπου ΕΠΑΜ, είτε οτιδήποτε έχει σαν μαζική λαϊκή κινητοποίηση. Και προέχει πάνω απ' όλα η ενότητα του λαού. Να βάλουμε στην άκρη αυτά που τα ποδοσφαιροφιλικά που μας χωρίζανε. Να βάλουμε στην άκρη το δεξιός αριστερός. Έχουμε μπροστά μας καθεστώς κατοχής. Στο καθεστώς της κατοχής απαντάμε με κοινά κοινωνικά και εθνικά αιτήματα. Με απελευθερωτικά αιτήματα. Με τα αιτήματα εκείνα που χρειάζεται όλος ο λαός να υποστηρίξει, ανεξάρτητα ιδεολογία της κομματικής κατεύθυνσης ή ταυτότητας. Αυτό προέχει. Αυτό πάνω απ' όλα. Και όποιος συμβάλλει στο διαχωρισμό του λαού, όποιος επαναχαράσει γραμμές μέσα στο λαό, είναι εχθρός. Είναι στο απέναντι στρατόπεδο. Δουλεύει για τον άλλον, για τον εχθρό. Είτε το ξέρει, είτε όχι. Είτε έχει αγνές προθέσεις, είτε όχι. Και αυτός πρέπει να συντριβεί μαζί με τον εχθρό. Και πρέπει να συντριβεί αλήθεια, ανελαίητα, όπως οφείλουμε να αντιμετωπίσουμε τον εχθρό στον πόλεμο που μας έχει κηρύξει. Γιατί εδώ δεν μπορούμε να συζητάμε περί θεωρίας γενικών διατάξεων. Κινδυνεύουν ζωές. Χάνονται ζωές καθημερινά. Χύνεται αίμα από τον ελληνικό λαό. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ανελαίητοι στον τρόπο που τοποθετούμαστε στα θέματα αυτά. Ανελαίητοι ακόμη και απέναντι στο σύντροφό μας, να το πούμε έτσι. Που χάνει τον στόχο, χάνει τη σημασία. Τη σημασία της ενότητας του λαού. Με αυτό το σκεπτικό προχωρήσαμε και κάναμε στο μέτρο δυνατό. Δεν είναι η ευρύτερη δυνατή στην παράταξη που είχε το ψηφοδέλτιο το είχε, αλλά κάναμε κάτι πρωτότυπο. Είπαμε, αντί να ζητάμε να προσχωρήσουν οι άλλοι σε εμάς ή να μας ζητάνε οι άλλοι να προσχωρήσουν σε αυτούς, δεν κάνουμε κάτι πιο πρωτότυπο. Να επαληθεύσουμε την έννοια της συνεργασίας. Δηλαδή ότι ο καθένας με βάση τα δικά του προτάγματα, τους δικούς του στόχους και τους δικούς του υποψηφίους συνεργάζεται με όλους τους υπολείπους στη βάση του κοινού ψηφοδελτίου με τα κοινά προτάγματα. Και ας αποφασίσει ο λαός με το σταυρό του ποιον θα ενισχύσει. Αυτό το απλό. Το προτείναμε από τον Οκτώβριο του 2011 σε όλους, από τον κύριο Καμένο μέχρι την Ανταρσία. Κάναμε την ίδια πρόταση. Ο καθένας με τα δικά του προτάγματα, ο καθένας με τους υποψηφίους. Αρκεί να έχουμε ένα κοινό ψηφοδέλτιο ώστε να έχει πολλαπλασιαστεί η ψήφος μας. Να μην είναι κατακαιρματισμένη. Εισπράξαμε απαντήσεις στο στυλ, έλα είναι τώρα, εντάξει. Διαλυθείτε ησύχως και ελάτε στα ψηφοδέλτια. Ή ελάτε στη Στρούγκα που έχω δημιουργήσει με τις πιστώσεις. Ή άλλη λογική λέει να πάμε με αυτούς που έχουμε ιδεολογική ταυτότητα. Εγώ δεν έχω κανένα ιδεολογική ταυτότητα. Εμένα με ενδιαφέρει να υπηρετήσω το λαό μου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και είπαμε ξανά, ποιος πιστεύει στην κοινή πάλι ενάντια στον κοινό εχθρό. Όποιος πιστεύει και έρθει εδώ στο χαράκωμα, δεν περισσεύει κανένας, όλοι μαζί. Πάνω από 35 κινήματα και πρωτοβουλίες βάσει τις λαϊκές συνελεύσεις και κινήματα από την πλατεία ή από τα αυτόνομες εκδηλώσεις του ελληνικού λαού συστρατεύτηκαν παρά το γεγονός ότι πολλοί από αυτούς δεν έχουν ούτε καν την επίσημη νομική εκπροσώπηση που απαιτεί ο λαός, που απαιτεί ο νόμος. Παρ' όλα αυτά δημιουργήσαμε αυτό το ψηφοδέλτιο πάρα πολύ. Και με συγχωρείτε που έτσι μπορεί να φανεί λίγο υπερφύαλο, αλλά αυτή τη στιγμή στα ψηφοδέλτια, κυρίως ο ΕΠΑΜ, συστρατεύονται αγωνιστές ουσιαστικά από όλο το αντιμνημονιακό φάσμα. Ήρθαν από το μέτωπο του Αλαβάνου και εντάχθηκαν ως
ως ανεξάρτητοι υποψήφοι που υποστηρίζονται από το ΕΠΑΜ. Στην πρώτη Αθήνα, στον Πειραιά, σε πόλεις της χώρας. Ήρθαν από το Άνω Απολυτών, που επικεφαλής του Ξηροδοτείου Επικρατείας είναι ο κ. Χατζηστερός. Όταν διαπίστωσε ότι παιδιά δεν πρέπει να επιλέξει ίσον αρχηγό, έτσι, είτε συμφωνία στα βασικά ζητήματα μαζί με τους άλλους συναγωνιστές. Ήρθαν πάρα πολλοί, οικοδομήσανε όχι με το εύρος ή το βάθος που θα έπρεπε, οικοδομήσανε μια ενότητα στη βάση, με αγωνιστές που αγνόησαν εντολές και μηχανισμούς των ηγεσιών τους και εντάχθηκαν. Έχουμε ανθρώπους από το ΣΥΡΙΖΑ που αποσχίστηκαν και εντάχθηκαν στα ψηφοδελτία και που σήμερα είναι ανεξάρτητοι βεβαίως, δεν είναι με το ΕΠΑΜ ή οτιδήποτε, αλλά δουλεύουν μαζί μας. Ή από το δεν πληρώνω, όταν αρνήθηκαν να κατανοήσουν τη λογική του γιατί το δεν πληρώνω κατεβαίνει μόνο του. Και ήρθαν μαζί μας και λέμε, ρε παιδιά, όλοι μαζί υπάρχει, καταφέρουμε κάτι. Αυτό καταφέραμε. Δεν είναι αρκετό, ούτε για μας μας ικανοποιεί. Αλλά αυτό είναι, μπορεί να γίνει το εισιτήριο για μια μεγάλη ευρύτατη συμμαχία, όπου επιτέλους να κατανοήσουν αυτοί που το παίζουν προοδευτικοί, ότι όταν μιλάμε για συνεργασία, μιλάμε για αυτό ακριβώς. Για συνεργασία. Βαδίζουμε χωριστά, αλλά ξέρουμε να χτυπάμε μαζί. Και συνεργαζόμαστε χωρίς να ο ένας ζητάει από τον άλλον, χωρίς να ζητάει προσχωρήσεις του ενός από τον άλλον, αλλά δουλεύει ο καθένας όπως ακριβώς ξέρει για να μπορέσουμε να έχουμε πιο αποτελεσματικό χτύπημα όλοι μαζί. Χωρίς να κοιτάνε ή να ζητάνε από το οικείο παράδειγμα ασφαλείας της αριστεράς και της δεξιάς, τα αντίστοιχα φυσιολογικά κοινωνικών υπολοιμάτων, διότι είναι για να ξέρουμε κι εμείς με ποιο τέλος πάντων συνεργαζόμαστε. Γιατί άμα δεν έχει φυσιολογικό κοινωνικών υπολοιμάτων, πώς να έχει συνεργασία. Αυτό ακριβώς κάναμε. Και γι' αυτό πιστεύω ότι το ΕΠΑΜ με όλες τις δυσκολίες και τις αδυναμίες που έχει δεν είναι ένα κίνημα. Δεν έχουμε τη δυνατότητα. Δεν είχαμε καθείς τη δυνατότητα να κάνουμε το καλύτερο δυνατό που ήταν αργά στην εκλογική μάχη και δεν μπήκαμε σκόπιμα. Γιατί προσπαθούσαμε να μην κάνουμε κάτι που να προκαλέσουμε πετελεσμένα και χρησιμοποιηθούν τα πετελεσμένα αυτά από τις ηγεσίες των υπολείπων δυνάμεων του μνημονίου, να το πούμε έτσι, και μας πούν, τώρα που κατεβάσετε από τους δύο αυτούς τις περιοχές και ανακοινώσατε κάποιες εκλογές, δεν συζητάμε. Γι' αυτό καθυστερήσαμε, γι' αυτό μπήκαμε στις εσωτερικές διαδικασίες που υπήρχαν στο ΕΠΑΜ, για να μπορέσουμε να δώσουμε τη μάχη. Εμείς θα τη δώσουμε τη μάχη, έτσι αλλιώς σε 7 του μηνός, πάλι εκεί θα είμαστε όπως είμαστε και πριν από αυτήν την ιστορία και θα είμαστε πολύ πιο δυνατοί, πολύ πιο έμπειροι, πολύ πιο ικανοί να επιβάλλουμε ή αν θέλετε να συμβάλλουμε στους μεγάλους λαϊκούς αγώνες που έχουμε ανάγκη όλοι μας ώστε το ταχύτερο δυνατό να ανατραπεί η ισοτιμωρία, να καθίσει στο σκαμί εκεί που ταξίζει και να εισπράξει αυτό που ταξίζει και μετά να ανοίξει ο δρόμος πραγματικά για την ευημερία του τόπου και του λαού. Ευχαριστώ. Ήρθε και ο επόμενος υποψήφιος, ο συναγωνιστής Νεκτάριος Μουμουδής, πληροφορικός στο Πολυτεχνείο Κρήτης και μαντιναδολόγος. Θα τον παρακαλέσω να έρθει να μας πει δύο λόγια για τον εαυτό του και μία μαντινάδα. Επιστρέφω από ένα επαγγελματικό ταξίδι στην Αθήνα και για να μην σας λέω πολλά, γιατί ξέρετε εμείς είμαστε εδώ στην περιφέρεια. Από τη μια πλευρά είμαστε τυχεροί και από την άλλη είμαστε και λίγο άτυχοι. Είμαστε τυχεροί διότι δεν βιώνουμε στην ίδια ένταση και οξύτητα τα δυσμενή αποτελέσματα του μνημονίου όπως οι συμπατριώτες μας στην πρωτεύουσα και στις μεγάλες πόλεις. Αυτή είναι η τύχη μας, αλλά έχουμε και την ατυχία να μην βιώνουμε την Ανάσταση που σιγοβράζει μέσα στο λαό, τη συνειδητοποίηση ότι στο χέρι μας βρίσκεται η λύση των προβλημάτων μας και συνοψίζω αυτή την εμπειρία που είχα στην Αθήνα όπου σε τελείως απίθανα μέρη που άλλοτε μόνο πολιτικούς ψηφίρους άκουγες βλέπεις τώρα τους συναγωνιστές να μιλάνε πολύ ανοιχτά και ξεκάθαρα για την ανάγκη στήριξης του ψηφοδελτίου του όχι και του ΕΠΑΜ γιατί ο αγώνας δεν τελειώνει τις εκλογές. Το συνοψίζω αυτό λοιπόν γιατί όλοι γνωρίζετε ότι προσπαθούν να μας εξαφανίσουν και από τις δημοσκοπήσεις
και από τα κανάλια επικοινωνίας με το λαό. Το συνοψίζω με ένα δύστιχο. Όσο χτυπά κανείς καρφί, τόσο το στερεώνει. Και όσο χτυπάνε το ΕΠΑΜ, τόσο θα μεγαλώνει. Εγώ αισθάνομαι ευτυχής που έχουμε σήμερα κοντά μας τον Δημήτρη τον Καζάκη, του οποίου ο μεσός λόγος και οι αναλύσεις, οι οικονομικές αλλά και οι ιστορικές, δίνουν μια μοναδική ευκαιρία μετά από χρόνια αποχής, μάλλον συνειδητής αποκοπής του λαού μας από την πραγματική γνώση που θα του επέτρεπε να σταθεί στα πόδια του, και δίνουν σήμερα την ευκαιρία να αποκτήσει το αναγκαίο μορφωτικό υπόβαθρο που απαιτούν οι καιροί. Ο αγώνας που δίνει σήμερα ο λαός μας δεν αφορά μόνο την δική του επιβίωση. Έχουμε τις προϋποθέσεις, τις δυνατότητες και τις ευκαιρίες, αν κοιτάξει κανείς το γεωπολιτικό μας περίγυρο, όχι μόνο να αποφύγουμε την καταστροφή, αλλά και να λειτουργήσουμε για μία ακόμα φορά μέσα στη μακραίωνη ιστορία μας ως πρότυπο πάρος και οδηγός των ευρωπαϊκών λαών, για να τους οδηγήσουμε στην πραγματική άνοιξη και στην ενότητά τους μέσα από αρμονικές σχέσεις που μπορούμε να οικοδομήσουμε μεταξύ μας. Και όταν η Ευρώπη ενωθεί πραγματικά, όταν αποβάλει αυτή την οικονομική δικτατορία που καταδυναστεύει τους λαούς και τις συνειδήσεις καθενός μας προσωπικά, τότε να είστε βέβαιοι ότι ξημερώνει και μια καινούργια μέρα για την ανθρωπότητα. Είμαι σίγουρος ότι έχετε πάρα πολλές ερωτήσεις για τον Δημήτρη, οπότε σταματώ εδώ και θα έχουμε την ευκαιρία, πιστεύω, και στην πορεία και μέχρι τις εκλογές και μετά να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Είναι κάποιος που... Πώς θα γίνει τώρα? Είναι εύκολο να σηκωθείτε, να μιλήσετε έτσι δυνατά. Το αυτοκίνητο με την αγίδα Χίλιρο 66-34 εμποδίζει. Ωραία.
Καταρχήν, η εθνικοποίηση των τραπεζών δεν χρειάζεται να γίνει με αποζημίωση, καθώς τους έχουμε δώσει 155 δισεκατομμύρια μέχρι τώρα σε εγγύησεις και ομόλογα μαζί με ρευστό. Θα τους δώσουμε άλλα 50, μας χρωστάνε για από πάνω. Μας χρωστάνε πολλά. Το συνολικό μεδεκτό κεφάλαιο των τραπεζών δεν υπερβαίνει τα 20 με 30 δισεκατομμύρια. Τους έχουμε δώσει πολλά περισσότερα. Δεύτερον, πρέπει να εθνικοποιηθούν οι τράπεζες, γιατί πρέπει να εκαθαριστούν τα ενεργητικά των τραπεζών. Δηλαδή να δούμε πού πήγε το χρήμα. Πώς είναι δυνατόν να λένε ότι έχουν 173 δισεκατομμύρια καταθετική βάση, τόσο είναι οι καταθέσεις των επιχειρήσεων και των οικοκυριών, ταμιευτηρίου και προδεσμίας. Και αυτή τη στιγμή να ζητάνε 50 δισεκατομμύρια ανακεφαλοποίηση. Άρα δεν έχουν αυτή τη στιγμή στο ταμείο τους ούτε το 10% της καταθετικής βάσης. Πού πήγαν τα λεφτά? Πρέπει να μάθουμε. Όχι μόνο για να δικάσουμε, να κάτσουμε στο σκαμνί τους τραπεζίτες που τα φάγανε, αλλά ταυτόχρονα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πώς θα αποκαταστήσουμε τη ζημιά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε για να αποκαταστήσουμε τη ζημιά είναι να διαγράψουμε τα ιδιωτικά χρέη. Αν δεν διαγράψουμε τα ιδιωτικά χρέη, αυτά που είναι μη εκπληρώσιμα, μη εξυπηρετήσιμα, αυτά που πουλάνε τώρα στις JP Morgan, στις μεγάλες επενδυτές του εξωτερικού, δεν θα ανακάψει ποτέ αυτό που αποκαλείται η ιδιωτική οικονομία. Δηλαδή, η οικονομία του νοικοκυριού και του μικρομεσαίου επιχειρηματία, του ελευθεροεπαγγελματία και αυτό. Δεν μπορούμε να το καταδικάσουμε αυτό. Άρα πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα στη διαγραφή των χρεών. Αυτή τη διαγραφή των χρεών μόνο το κράτος μπορεί να την επιφέρει. Δεν μπορεί κανένας ιδιώτης τραπεζής να το κάνει αυτό. Είναι τεράστιο κόστος. Μόνο το κράτος. Αναδιαχρώνοντας το συνολικό τραπεζικό σύστημα. Αυτό το πράγμα έχει ξαναγίνει 4 φορές στην ιστορία του τόπου. 4 φορές. Και μάλιστα το έχουν κάνει οι κυβερνήσεις για να αποτρέψουν ή να ανατεχνήσουν διαδικασίες σύνταξης. Οφείλουμε να το κάνουμε και τώρα. Όσο όμως είμαστε στο ευρώ και στην ευρωζώνη, αυτό είναι αδιανόητο να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει. Επιπλέον, όταν λέμε για έλεγχο της οικονομίας, εννοούμε το ποιος ελέγχει τους βασικούς μοχλούς της οικονομίας. Δεν μιλάμε τον έλεγχο της καθημερινότητας της συναλλαγής. Μιλάμε ποιος ελέγχει τους βασικούς μοχλούς. Δηλαδή, ποιος ελέγχει τον νόμο. Πρέπει να το ελέγχει η εθνικοποιημένη κεντρική τράπεζα, η χώρα και το κράτος. Δεν μπορεί να το ελέγχει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η κυρία Μέρκελ, ο κ. Σαρκοζή και δεν ξέρω και εγώ ποια άλλη τράπεζα στο εξωτερικό. Ποιος ελέγχει τη δημοσιονομική πολιτική της χώρας? Αυτή τη στιγμή την ελέγχει το ΙΚΑ. Η άσκηση της οικονομικής πολιτικής στην Ελλάδα, ξέρετε ποιος την εποπτεύει? Αυτή τη στιγμή ο κ. Φούχτερ. Δεν είναι όντως τόσο τέτοιο στιγμή, αλλά δεν είναι όνομα για πλάκα. Δεν είναι ανέκδοτο, είναι πραγματικό. Τον έχουν ορίσει από τη Γερμανική Βουλή υπεύθυνο για τις ελληνικές υποθέσεις. Και ήμουν στη Ρόδο πριν 2-3 εβδομάδες και μου λέγανε εκεί μία συνέντευξη που είχε δώσει ο Περιφερειάρχης, ο οποίος έλεγε ο κ. Φούχτερ μας έκανε παρατήρηση, διότι σε μία στη μεταφορά του Περιφερειακού Συμβουλίου, στις συνεδρίες του Περιφερειακού Συμβουλίου σε ένα κριτικό νησί της Δωδεκανήσου, οι Περιφερειακοί Συμβουλοί έβγαλαν στο καράβι που τους πήγε, έβγαλαν πρώτη θέση στη Σicilία. Και παρενέβη ο κ. Φούχτερ από την Βερολίνο και το είπε με ποιο δικαίωμα κόψατε πρώτη θέση στη Σicilία. Έπρεπε να παίρνετε economy class, δηλαδή αυτό ώστε να υπάρχει ποιος είναι ο Φούχτερ που θα αποφασίσει για το τι θα κάνει η τάδε περιφέρεια του Αιγαίου. Γκάουλαρ τον λέγανε την αρχή. Αυτό τον έλεγχο συζητάμε. Δεν μιλάμε τώρα για το τι θα κάνει τις συνταγές και τι προϊόν θα κάνει ο ηλεκτροπαγγελματίας και με ποιο τρόπο θα κάνει την αλλαγή. Λοιπόν, επιπλέον, σε εθνική βάση σημαίνει η ανάπτυξη της οικονομίας σε εθνική βάση, παραγωγικών εξόδων σε εθνική βάση, σημαίνει ότι κατά προτεραιότητα αξιοποιώ ιδιωτικά πλεονεκτήματα της οικονομίας μου με βάση προτεραιότητες και ανάγκες της δικής μου οικονομίας, της δικής μου χώρας. Αυτό σημαίνει. Αυτό πράγμα που δεν ισχύει σήμερα. Σήμερα αξιοποιείται παραγωγικό δυναμικό ή οικονομικό δυναμικό της χώρας μόνο με βάση τις προτεραιότητες που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση.
Μας δίνουν τα λεπτά για να κάνουμε έργα, εάν κάνουμε έργα κοινοτικής λεγόμενης επιλογής. Το να κάνουμε έργα εθνικής επιλογής, δηλαδή αυτά που χρειάζεται η χώρα και υποδομές και επενδύσεις κτλ., δεν επιτρέπεται, διότι δεν μας δίνουν λεπτά. Εμείς δεν έχουμε παρά μόνο να βάζουμε εθνική συμμετοχή, και αυτοί μάλιστα οργανιζόμασταν να τη βάλουμε, δεν την είχαμε καν. Έτσι. Λοιπόν, οπότε δεν υπήρχε πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, πραγματικό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του ελληνικού κράτους. Αυτό λέμε, ότι πρέπει να γίνει σε εθνική βάση. Δηλαδή, ποια είναι η προτεραιότητά μας? Παράδειγμα, να φτιάχνουμε δρόμους τα οποία είναι προέκταση των οδικών δικτύων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να μεταφέρουν εύκολα τα εμπορεύματα από την Γερμανία στην Τουρκία, ή να δημιουργηθεί σιδηρόδρομος που πρέπει να καλύπτει ολόκληρο τον σύγχρονο και τον ελλαδικό κορμό, αλλά και τα μεγάλα νησιά, όπως για παράδειγμα είναι η Κρήτη. Είναι αδιανόητο για μια σύγχρονη χώρα του 21ου αιώνα να έχει σιδηροδρομικό δίκτυο το οποίο είναι των μέσων του 19ου αιώνα. Είναι τρελό αυτό το πράγμα. Άρα να και είναι προτεραιότητα. Ναι. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι το ίδιο συμβαίνει και με τις προμήθειες ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή το αμυντικό δόγμα είναι ένα τοϊκό δόγμα. Αγοράζεις ένα σωρό άσχητα καράβια και αεροπλάνα κτλ. Από τα οποία παίρνουν μύθες και τα λοιπά, τα γνωστά. Το γατζόπουλο τα ξέρουμε, δεν χρειάζεται. Και αυτό το αμυντικό δόγμα δεν είναι ελληνικό, δεν είναι εθνικό. Δηλαδή, εμείς αγοράζουμε καράβια για να τα φέρνουμε στη Σομαλία, για να τα φέρνουμε στο Αφγανιστάν κτλ. Πληρώνει ο ελληνικός λαός δηλαδή δισεκατομμύρια για το νατοϊκό αμυντικό δόγμα. Ενώ θα έπρεπε να έχουμε το ελληνικό αμυντικό δόγμα με άλλη δομή και με λιγότερα λεφτά. Σύντομα, αυτό έχει γραφτεί στις γερμανικές εφημερίδες, το έχουν πει και Έλληνες προβουλευτές, ότι στην τελευταία σύνοδο του Eurogroup, για να αποφασίσουν οι Έλληνες πολιτικοί, Σαμαράς και Βενιζέλος για 420 εκατομμύρια επιπλέον, εμφάνισε ο Σόιμπλε την λίστα των αργυρώνιδων Ελλήνων πολιτικών. Και έτσι ζήτησαν. Γιατί θεωρούνταν ότι τέλος πάντων δεν μπορούν να τα 420 εκατομμύρια αυτά, τέλος πάντων θυμάστε, τις δηλώσεις. Ότι κόκκινη γραμμή και εμείς και θα σώσουμε και αυτά και αυτά και πήγαν και η μέρα. Αυτό λέγεται ότι οι γερμανικές συνόδες που το ανέφεραν αναφέρουν ανώνυμες διπλωματικές πηγές στις ομάδες που κάνουν τη διαπραγμάτευση στο Eurogroup. Τίποτα περισσότερο δεν ξέρουν. Πώς? Δεν το ξέρουμε αυτό. Μόνο εάν πάρουμε τα πρακτικά της συνόδου στα χέρια μας. Για να πάρουμε τα πρακτικά της συνόδου στα χέρια μας, θα πρέπει να γίνουμε κυβέρνηση. Έτσι. Λοιπόν, το δεύτερο, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα βίας κοινοτίας στο τεχνολογία. Αυτό είναι αλήθεια. Ωστόσο, δεν έχει να κάνει αυτός που μπορεί να το αντιμετωπίσει. Δεν είναι ο Έλληνας πολίτης μόνος του.
Δεν θα γίνει νοθεία. Δεν θα αφήσει να ψηφίσει. Θα ψηφίσει κανονικά. Η μάχη θα δοθεί από τους εκπροσώπους των πολιτικών δυνάμεων, των πολιτικών σχηματισμών που καλούνται να δώσουν πάνω στην κάλπη. Δηλαδή, εμείς για παράδειγμα, ο ψωλός του ΟΗ πρέπει να έχει σε κάθε κάλπη εκλογικό αντιπρόσωπο. Ο εκλογικός αντιπρόσωπος θα παρακολουθήσει την καταμέτρηση, θα παρακολουθήσει όλη την γενέργεια των εκλογών, θα παρακολουθήσει την καταμέτρηση και φεύγοντας μετά την καταμέτρηση να πάρει μαζί του τα εκλογικά αποτελέσματα σφραγισμένα από το δικαστικό αντιπρόσωπο. Αυτά θα τα δώσει στο κεντρικό εκλογικό μηχανισμό που έχει ο σχηματισμός, το ψευδέλεγιο, και θα τα συγκρίνουμε εμείς με τη βγάζει σύντουλα. Όπου υπάρχει σοβαρή διαφορά, θα κάνουμε ενστάσεις και θα δώσουμε τη μάχη θέση. Μόνο αυτό μπορούμε να κάνουμε στην πράξη. Επειδή το ξέρουν ότι είναι λίγο δύσκολο και εμείς έχουμε αρκετούς χιλιάδες ανθρώπους που ήδη στρατεύονται στην ιστορία αυτή της μάχης των κάλπης, σκεφτήκαμε κάτι πολύ πιο απλό. Να ελληνοποιήσουν τα Μισά Βαλκάνια. Στο Δημαρχείο, ας πούμε, στην Ελλάδα, στους πήγα για μετά το μόνο μου, μπροστά μου ήταν οι Βελγιανοί. Οι οποίοι άνθρωποι 15 χρόνια δουλεύουν στην Ελλάδα και αυτά όπως μου λέγανε, ας πούμε, που τους ρώτησα, αλλά τώρα δεν κάνουν την ελληνοποίηση. Το ίδιο κάνει η αστυνομία σωριδών αυτή τη στιγμή. Και φυσικά θα προσπαθήσουν να το κάνουν και γι' αυτό άλλωστε κλείσανε νωρίς τις δημοσκοπήσεις. Αποτρέψανε τους δημοσκόπους, τους δημαγωγούς, να βγάζουν exit poll, γιατί άμα σου βγάλει ένα exit poll και σου δείχνει άλλα νούμερα από αυτό που βγάλει η κάλπη, κάθισε. Υπάρχει αυτό το θέμα. Θα το παλέψουμε στα πλαίσια των δυνατοτήτων. Μόνο δεν ξέρω κάποιον άλλο τρόπο. Τώρα, για το ζήτημα της υποτίμησης. Η υποτίμηση δεν είναι αναγκαία ούτε υποχρεωτική. Θα το πούμε. Η θεωρία που λέει βάζω το νόμισμα και το υποτιμώ για να αναπτύξει την ανταγωνιστικότητα είναι μια θεωρία νεοφιλελεύθερη, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δεν έχει κερδίσει καμία οικονομία από την υποτίμηση του νομίσματος της ανταγωνιστικότητας. Αυτό μπορεί να το κατακτήσεις μόνο όταν έχεις υψηλή παραγωγικότητα και θες να δώσεις μια κλωσιά επιπλέον συγκυριακά στην οικονομία σου. Μόνο τότε και αυτό είναι και αμφίβολα το ίδιο. Πώς την αποφεύγεις. Όταν δημιουργείς μια ισοτιμία στο εθνικό νόμισμα, όταν πάμε στο νέο νόμισμα θα δημιουργηθεί μια ισοτιμία. 1/1, 1/32, δεν έχει σημασία. Η ισοτιμία αυτή θα πρέπει να υποστηριχθεί από τη δυναμική ανάπτυξη της οικονομίας σου. Αν η δυναμική ανάπτυξη, πώς υπολογίζεται, τώρα κάνουμε μαθήματα πρωτοετούς στο ΣΕΤΕΙΜΕ. Λοιπόν, ας πω, η ισοτιμία πώς διαμορφώνεται. Διαμορφώνεται με δύο τρόπους. Ή ρίχνει στο νόμισμα στη διεθνή αγορά και ανάλογα με την προσφορά και ζήτηση στη διεθνή αγορά διαμορφώνεται μια ισοτιμία. Ή το διαμορφώνεται εσύ σε προστατευμένο εθνικό περιβάλλον ανάλογα με το σύστημα μεταβλητών που θέλει να εκφράσει σε επενδύσεις, κατανάλωση, δυναμική ανάπτυξη της οικονομίας. Αν αυτές οι μεταβλητές που έχει συλλέξει και με βάση τις οποίες έχει βγάλει την ισοτιμία επαληθευτούν, το νόμισμα σταθεροποιείται. Εάν δεν επαληθευτούν και βρίσκονται πιο κάτω από τις προβλέψεις ή τη δυναμική που έχει προβλέψει την οικονομία σου, θα υποχρεωθείς να το υποτιμήσεις. Εάν πάνε καλύτερα από ό,τι έχει προβλέψει, έχει δύο επιλογές. Ή η υπερτίμηση του νομίσματος ή τροφοδοσία με περισσότερο χρήμα στην αγορά. Ναι. Καταρχάς, συγχαρητήρια που κάνατε την υπέρβαση και συνεργαστήκατε με άλλα κινήματα πολιτών. Αυτό λίγοι Έλληνες καλά να το κάνουν. Θέλω τη θέση σας πάνω στους φορολογικούς τελετές στα φυσικά πρόσωπα και εάν στηρίζετε την ιδιωτική επιχείρηση. Ωραία.
Δύο πράγματα. Σχετικά με την ιδιωτική επιχείρηση που αφορά παραγωγική συμμετοχή ή κοινοτοκινική συμμετοχή, αλλά πραγματική ιδιωτική πρωτοβουλία, και η ιδιωτική πρωτοβουλία είναι μόνο η μικρή και μεσαία επιχείρηση. Γιατί όντως στηρίζει στην ιδιωτική πρωτοβουλία του εργαζόμενου εργοδότη του, αυτή να τη στηρίξουμε στα πλαίσια μιας παραγωγικής ανασυγκρότησης οικονομία. Οι ιδιωτικές επιχειρήσεις που παίζουν μονοπωλιακό ρόλο ή λειτουργούν ως στρας και καρτέλ θα συντριβούν. Από εκεί και πέρα, φορολογικούς τελετές, ειδικά για τα φυσικά πρώτα παράδειγμα. Εμείς έχουμε την εξής φιλοσοφία τα ζητήματα αυτά. Αν και το μελετάμε το θέμα, δηλαδή οι επιστημονικές ομάδες του ΕΠΑΜ μαζί με κοινωνικές δυνάμεις από άλλα κινήματα και όλα αυτά, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια αποκοινούτηση. Είναι το μέτωπο, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να συμφωνούμε σε όλα. Έτσι. Ή να έχουμε για όλα θέση. Αυτή είναι το πλεονέκτημα του τράσου μέτωπο. Έχουμε διαφορετικές απόψεις και συμβιώνουμε αυτές τις απόψεις. Αλλά η βασική μας φιλοσοφία ποια είναι? Πρώτον, πρέπει η φορολογία των φυσικών προσώπων πρέπει να αντιστοιχεί στην πραγματική φορολογική ικανότητα του φυσικού προσώπου και της οικογένειας. Δεν μπορεί να υπάρχουν τεκματά εισοδήματα, ειδικοί φορολογικοί συντελεστές ή κλιμάκια μη τιμοποιημένα, τα οποία στην πραγματικότητα καταλήγουν να φορολογούν μόνο τα χαμηλά εισοδήματα ή τα μεσαία εισοδήματα με πάρα πολύ ψηλούς συντελεστές. Όμως δεν αρκεί αυτό. Κατά τη γνώμη μας, η άμεση φορολογία, η φορολογία δηλαδή των φυσικών προσώπων, θα πρέπει σταδιακά να συρρυκνωθεί ως ποσοστό στα συνολικά κρατικά έσοδα. Θα πρέπει να υποκατασταθεί, όχι από την έμεση φορολογία που κατά τη γνώμη μας πρέπει να καταργηθεί με εξαίρεση την αποτρεπτική έμεση φορολογία, τα είδη υπερπολιτελείας και άλλα, ιδίως τα εισαγόμενα, αλλά θα πρέπει να υποκατασταθεί ή να αντικατασταθεί από κρατικά πρωτογενή έσοδα. Δηλαδή από κρατικές επιχειρηματικές δραστηριότητες. Όπως για παράδειγμα ένας ιδιώτης οφείλει να παράγει το εισόδημα που καταναλώνει, αλλιώς είναι παρασιτικός. Έτσι, αν απλά αναδιαμένει εισόδημα και παίρνει από το αναδιαμόμενο εισόδημα, είναι παρασιτική δραστηριότητα. Έτσι, εμείς πιστεύουμε το κράτος πρέπει να έχει κρατική επιχειρηματική δραστηριότητα που να του παράγει εισόδημα τέτοιο, ώστε να μην χρειάζεται να βάζει το χέρι όλο και περισσότερο στους πολίτες διαμέσου της φορολογίας και να συρρυκνωθεί δραστικά το κομμάτι δηλαδή των φορολογικών εσόδων που έρχεται από τους πολίτες. Που βεβαίως πρέπει να γίνεται με όλους τους αντικειμενικούς φορολογικής ικανότητας. Έτσι πιστεύουμε θα απελευθερωθεί από το έτσι θα δοθεί η δυνατότητα του κράτους να επεκταθεί ως προς τις κοινωνικές του λειτουργίες και να απελευθερώσει τον Έλληνα πολίτη από την υψηλό συντελεστή φορολογία. Τα καρτέλ και τα μονοπόλια. Τα κρατικά καρτέλ και τα κρατικά μονοπόλια. Θα συζητήσετε και αυτά. Τα κρατικά μονοπόλια βασίζονται στα αναπαλωτρία τα δημόσια αγαθά. Τα δημόσια αγαθά οφείλει ένα κράτος σύγχρονο πολιτισμένο να τα προστατεύει και να διαθέτει τους Έλληνες πολίτες. Πρέπει να αποφασίσει τι κοινωνία θέλει. Για να δεις τι ακριβώς κράτος θέλει. Αν θέλει μια κοινωνία όπου η υγεία, η παιδεία, η πρόνοια είναι εγγυημένα δικαιώματα σε όλους τους Έλληνες πολίτες στο μέγιστο της δυνατότητας και των επιτευγμάτων της ευθύνης, τότε οφείλει να έχει κρατικό μονοπόλιο εδώ στους τομείς. Δεν γίνεται διαφορετικά. Η ιδιωτική παρέμβαση σε αυτούς τους τομείς μπορεί να υπάρχει, βεβαίως. Αλλά θα πρέπει να ανταγωνίζεται την κρατική παρέμβαση σε αυτούς τους τομείς. Δηλαδή, προσωπικά, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να υπάρχει ιδιωτική κλινική, αλλά η κρατική κλινική θα πρέπει να έχει το μέγιστο των δυνατών της δυνατότητας παροχής υπηρεσιών. Και αν θέλει κάποιος να πάει να πληρώσει στην ιδιωτική κλινική, θα πάει να πληρώσει. Αλλά το κράτος οφείλει να παρέχει το σύνολο των υπηρεσιών για τον Έλληνα πολίτη. Των αναγκαίων υπηρεσιών. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Κάνω μια πλάκα. Δηλαδή, έχω χρησιμοποιήσει πολύ το παράδειγμα της οδηγίας. Σε πάρα πολύ και με λατρεύει η οδηγική παροικία στην Ελλάδα. Με λατρεύει. Δηλαδή, μπορεί να με κάνει και εκεί τη μονιμότητα του εργός του όρθου, δεν ξέρω. Αλλά λένε τώρα, πλάκα κάνω. Μου εξήγησε κάτι στο εξής. Το έχω μελετήσει αρκετά το παράδειγμα, όπως και άλλα παραδείγματα, για να πάρουμε εμπειρία για τον τρόπο που θα πρέπει να εφαρμόσουμε πολιτικές και για τη χώρα μας. Όχι μόνο στην οδηγία, είναι πάρα πολλές φορές. Μου λέγατε εσείς, πόσες ιδιωτικές κλινικές μπορούν να επιβιώσουν στην οδηγία. Επιβιώνουν στην οδηγία. Μία.
Η κλινική που κάνει πλαστική χειρουργική για την ομορφιά ανδρών και γυναικών. Όλα τα άλλα, συμπεριλαμβανομένου και της πλαστικής που είναι απόρρια επαγγελματικού κινδύνου ή ατυχημάτων, το κάνει δωρεάν το κρατικό σύστημα υγείας, το οποίο πληρώνεται με κρατικά έσοδα που προέρχονται από το κρατικό πετρέλαιο και την κρατική τεχνογνωσία πάνω στο πετρέλαιο, όλη την φορολογία δηλαδή. Ένα τέτοιο μοντέλο, προσαρμοσμένο στις ιδιαιτερότητες της ελληνικής οικονομίας, θα μπορούσε με κάνει τον διευθύνει συγγενείς. Δεν θα απαγορεύσουμε τον άλλον να παρέχει καλύτερες υπηρεσίες ή ιδιαίτερες υπηρεσίες σχέση με αυτό. Μπορεί να τις παρέχει και να τις χρησιμοποιεί όπως ο ίδιος θέλει, αρκεί το κράτος να παρέχει το βέλτιστο δυνατό στον Έλληνα πολίτη. Να μην, δηλαδή, η ιδιωτική πρωτοβουλία να μην στηρίζεται στην ανέχεια ή στην απελπισία του καταναλωτή, αλλά να δίνει το εξτρά, το επιπλέον, και σε αυτόν που έχει τη δυνατότητα. Με αυτή την φιλοσοφία πάντα μιλάω. Το πρώτο και δεύτερο μνημόνιο. Τι γίνεται όταν δεν υπάρχει πλειοψηφία στους 151 από τα δύο μεγάλα κόμματα. Τι θα γίνει δηλαδή αν δέσουμε το πιθανότερο θα είναι πάρα πολύ λοιπόν, να είναι πολύ ειλικρινής. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουν οι Ευρωπαίοι είναι να πούν δεν θα σας ταμιεύουμε τα λεφτά από τις δόσεις του δανείου. Έτσι, θαυμάσια, δεν θα φέρνουν. Γιατί αυτά θα πληρώνουν στο πублικό. Ναι, ναι. Ναι, αυτή. Όχι. Όχι. Είναι παράνομο. Τελείως παράνομο. Πρώτον, η κυβέρνηση του Παπαδήμου είναι παράνομο. Έχει παραβιάσει κάθε έννοια συνταγματικής νομιμότητας. Η έννοια κυβέρνηση ειδικού τύπου ή μεταβατική κυβέρνηση δεν υπάρχει στο Σύνταγμα. Είναι επινόηση μόνο και μόνο για να φτιαχτεί η κυβέρνηση του Παπαδήμου. Δεύτερον, και επί της ουσίας είναι εκτροπή του από το Σύνταγμα. Διότι ακόμη και αν δεχτούμε ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση ήταν ειδικού σκοπού και μεταβατική, δηλαδή για ένα μικρό χρονικό διάστημα, δεν μπορεί να νοήσει μια τέτοια κυβέρνηση να δεσμεύει το ελληνικό κράτος για τα επόμενα 15 χρόνια ή 30 χρόνια. Είναι αδιανόητο. Μια κυβέρνηση που δεν έχει κανένα είδο λαϊκή νομοποίηση ή συνταγματική νομοποίηση. Το τρίτο, δεν υπάρχει η λεγόμενη αρχή της δεδηλωμένης. Η αρχή της δεδηλωμένης είναι νοπή λαϊκή εντολή και αντίστοιχη κοινωνική πλειοψηφία. Ποια νοπή λαϊκή εντολή είχαν οι βουλευτές που ψήφισαν τον Παπαδήμο? Αυτός που ψήφισε η Δημοκρατία η Πατρό, ψήφισε το Γιωργάκη και το Σαμαρά. Δεν ψήφισε τον Παπαδήμο. Αυτό το πράγμα συνέβη στο Ινδιανά, το 65. Έτσι. Και τότε το πολιτικό σύστημα, ακόμη και το αρχικό πολιτικό σύστημα το επίσημο, ήταν τόσο πολύ αγανακτισμένο με αυτά που έγινε, που έμεινε στην ιστορία υπήρχε μια αποστασία. Δηλαδή αυτοί οι βουλευτές που πήγαν και ψηφίζαν οι κυβερνήσεις που δεν είχαν λαϊκή νομοποίηση, τους λέγανε αποστάτες. Σήμερα τους λένε προστάτες. Αν έχουμε το Θεό μας. Έτσι. Το ίδιο έγινε το 1924. Το 1924, για να δοθούν τα δάνεια, για να πληρωθούν τα σουλτανικά χρέη, απέκτησαν οι ξένες δυνάμεις να υπάρξει μια μεταβατική τύπου κυβέρνηση. Ποια ήταν αυτή? Η παγκαλική δικτατορία. Το 1936 ξανά τα ίδια. Τον Απρίλιο του 1936, μόλις είχε έρθει ξανά ο βασιλιάς, ο Γιώργος ο Βίδας, έβαλε λεγόμενη υπερκομματική κυβέρνηση του Ιωάννη Μεταξά. Την ψηφίσαμε στην υπερκομματική κυβέρνηση και σε 4-5 μήνες έκανε κάποια αφούσου φασιστική δικτατορία στο 36 δηλαδή. Αυτά μόνο σε δύο συνθήκες τα έχουμε γνωρίσει. Αυτό που δούμε σήμερα το πάδι. Γι' αυτό και λέμε ότι πρέπει να καθίσει στο ψαμί αυτοί που έχουν δημιουργήσει εκτροπή. Δηλαδή είναι αυτό το αριστοτελικό. Δεν είναι δυνατόν
μια κοινωνία να βαδίσει μπροστά, εάν δεν θα αφαιρέσει στο δηλητήριο από το οποίο δηλητηριάζεται τη διαφορά και την τροπή. Αν ο ελληνικός λαός δεν αποκτήσει οξυδέρκεια, ανεπιβολή θυσία για τα ζητήματα της δημοκρατίας, τότε είναι δούλος λαός. Δεν μπορεί να αντιληφθεί ποια είναι η σημασία του να μπορέσω να υπερασπίζω ένα πολίτευμα ή μια πολιτιακή δομή. Ο Ρουσό έλεγε, και ήταν πάρα πολύ σωστό κατά τη γνώμη μου, ότι ένας λαός που πληρώνει μισθοφόρους για να υπερασπίσει στη χώρα του και βουλευτές για να την πουλάνε, δεν είναι ελεύθερος λαός. Το ίδιο είναι και το εδώ. Μόνο ένα σχόλιο σε όσα είπε ο Δημήτρης και σε όσα με την ερώτησή σας αναδείξατε. Σε πρόσφατη αποφύτιση σε νομική σχολή της χώρας, ο πρόεδρος του τμήματος, συνταγματολόγος στην ειδικότητα, απευθυνόμενος στους γονείς των φοιτητών, είπε κάποια στιγμή με αυτά που κάνουν, ξεχάσαμε αυτά που μάθαμε. Με λίγα λόγια, έχουν καταργήσει τις βασικές αρχές της νομικής επιστήμης. Και εδώ αναδεικνύει ότι το Σύνταγμα, τις βασικές αρχές της νομικής επιστήμης, αυτό που λέμε νομικό πολιτισμό. Και με αυτή την έννοια αναδεικνύεται μια μεγάλη ευθύνη του νομικού κόσμου, ο οποίος πρέπει κάποτε να αναλάβει τις ευθύνες του απέναντι στον λαό για να τον πληροφορήσει για αυτά τα θέματα. Είναι δε τραγικό ο αρχιτέκτονας του δεύτερου μνημονίου και ο επίδοξος, δεν μπορώ να πω πρωθυπουργός, να είναι συνταγματολόγος. Αυτό είναι μεγάλη κατάδια. Και ο νομικός κόσμος πρέπει να το αποβάλει αυτό το στίγμα κατά τη γνώμη μου. Κύριε Καζάκη, πήγατε στη σπίτια μας, θα συμπαθήσαμε και όλους τους κόσμους που είναι εδώ είναι μαζί σας. Αλλά θα ήθελα να προβληματιστώ μαζί σας για τις εκλογές. Έχουμε τα μνημονιακά και τα αντιμνημονιακά κόμματα. Υπάρχει περίπτωση ένα αντιμνημονιακό κόμμα να πάρει παραπάνω από τη Νέα Δημοκρατία, όπως έχουν σήμερα δημοκρατήσει, και να πάρει εντολή της βαθμού κυβέρνησης? Η απάντηση είναι δυστυχώς όχι. Και το χειρότερο είναι, πέρα που έχουν άνοδο τρία κόμματα μαζί, είναι πολύ περισσότερο. Επομένως, όταν σας άκουγα αυτά που λέγατε και θέλαμε να τα ακούσουμε επίσημα, αναρωτιόμουν. Αυτά είναι αδύνατα. Διότι το 32% τα δύο κόμματα θα το πάρει. Επομένως, τι κάνουν τα δύο μεγάλα κόμματα? Κάνουν εκλογές για να δώσουν το δικαίωμα και το περιθώριο στους μνημονιακούς να κάνουν κυβέρνηση. Έχουμε άλλη δουλειά. Πρόκειται να συζητήσει κάτι άλλο εκτός από αυτό που ακούμε? Δυστυχώς όχι. Αν έχετε κάτι να μας πείτε. Επομένως, όλα αυτά που είπατε ήταν σωστά. Αλλά δεν πρόκειται να εφαρμοστούν εάν δεν βγάλουμε μια αντιμνημονιακή κυβέρνηση. Αφού λοιπόν με τον τρόπο που πάμε, σίγουρα πάμε στη καταστροφή να βγάλουμε μια μνημονιακή κυβέρνηση, εδώ στην Κρήτη γεννήθηκε μια ιδέα, την οποία σας την έχω δώσει σε ένα χαρτί απλό. Που είναι η λύση σε αυτά που προβληματιστήκατε. Και εγώ πιστεύω ότι είσαι ο μοναδικός και οπότε αισθάνομαι άνετα που μιλάω με ένα δικό κόμμα τους. Με τον Βενιζέλο, με τον Σαμαρά. Όχι εκεί. Όχι, εντάξει. Ήταν αδύνατο να μιλήσεις, ειδικά με τον Βενιζέλο. Ναι, όχι εκεί. Όχι. Ο προβληματισμός είναι όλο μας. Ο κόσμος λέει, δεν ξέρει τι να ψηφίσω. Άκουσε που ο καθένας δεν μπορεί να καταλάβει αυτά που συμβαίνουν και όλοι τα καταλαβαίνουν με διαφορετικό τρόπο. Τι κάνουμε? Τι προτείναμε?
Και εγώ πιστεύω ότι εσείς μπορείτε να κάνετε την αλλαγή εδώ, την οποία θα τη στείλετε παντού. Και να τις ξενήσει. Εμείς προτείνουμε να πάρουμε τα τρία μεγάλα αντιμνημονιακά κόμματα, δεν βγάζουμε έξω τα μικρά, όλοι οι επίσης στην Δημοκρατία, αλλά δεν θα έχουν ελπίδες να γίνουν πρώτο κόμμα. Και να πούμε, θα ψηφίσουμε, θα ρίξουμε ένα κλήρο στα τρία κόμματα. Και όποιο βγει, θα πούμε, θα ψηφίσουμε όσοι μπορούμε μόνο αυτό, να βγει πρώτο κόμμα, να τους πάρουμε τους 50 ψήφους αυτό που ύπουλα το βάλανε και να κάνουμε μια αντιμνημονιακή κυβέρνηση. Η δυσκολία βέβαια είναι τι θα γίνει μετά αν θα συνεργαστούμε. Με αυτό εκεί θα ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Αν τους δώσουν την ευκαιρία να κάνουν να κάνουν την εξουσία και να κάνουν κυβέρνηση και δεν συνεργαστούν, τότε ο κόσμος θα καταλάβει ξεκάθαρα τι συμβαίνει. Και θα είναι έτοιμος μετά μόνος του να ξεσηκωθεί. Και το άλλο είναι οι διαφορές που έχουν μεταξύ τους τα κόμματα. Αυτό δεν είναι δικό του θέμα, είναι δικό μας θέμα, του δικού λαού. Αν το ΚΚΕ θέλει να φύγει από την Ευρωπαϊκή Επένωση ή όχι. Εάν οι άλλοι θέλουν να καθίσουν στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι. Αυτό, αν θα πάρουν την κυβέρνηση της χώρας, ας πάρουν λοιπόν το υποψήφισμα να αποφασίσουμε εμείς. Ναι, όχι έπαιζε, ναι. Εγώ πιστεύω ότι αν από εδώ την Αχανιά εσείς στηρίξετε αυτή την πρωτοβουλία, θα μείνει στην ιστορία. Δηλαδή να στηρίξουμε και να αντιβραβεύσουμε τις τάσεις τους που δεν θέλανε με τίποτα τη συνεργασία στα αντιμνημονιακών δυνάμεων. Όχι, δεν συνεργαστήκαμε. Ναι. Αυτό μπορεί να γίνει ενισχύοντας τις δυνάμεις που πραγματικά ζητάνε τη συνεργασία και άρα επιβάλλοντας μια κατάσταση τέτοια όπου πραγματικά οι μηχανισμοί θα κτίζονται μπροστά στη λαϊκή θέληση. Αυτό το νομίζω είναι πολύ απλό. Τώρα, αυτό είναι πολύ απλό να ενισχύσει τις δυνάμεις εκείνες που πραγματικά ζητάνε τη συνεργασία ή πασίζουν για τη συνεργασία, έτσι ώστε να επιβληθεί και σε εκείνες τις δυνάμεις που δεν τη θέλουν. Μα αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι εάν υπάρχουν 151 βουλευτές. Εάν δεν υπάρχουν 151 βουλευτές, την επόμενη μέρα θα δοθεί εντολή σχηματισμού κυβέρνησης σε όλα τα κόμματα της Βουλής. Συμπεριλαμβανομένου του κόμματος της Αριστεράς. Και τότε το ξεβράκωμα θα είναι της αρκούδας. Διότι η κυρία Παπαρίγα θα λέει, όπου πάτε το πίσω συνωμοσία του κεφαλαίου. Ο κύριος Τσίπρας θα λέει αυτά που λέει εδώ, δεν θέλω να μην επεκταθώ, ο Δαλάι Λάμα κτλ. Λοιπόν, και εμείς θα τους ζητήσουμε συνεργασία. Πούμε, λέτε εδώ, καθίσουμε κάτω, να πάμε σε συγκεκριμένα προτάγματα. Αυτό είναι το ζήτημα. Άρα η λύση είναι αποσταθεροποιούμε το επίσημο κομματικό σύστημα, έτσι ώστε να μην μπορεί να δημιουργήσει μια κυβέρνηση συνεργασίας ή δυνατότητα συνεργασίας με το 151. Και μετά θα δούμε πώς θα φύγει ο Χρέος. Γιατί αν κάνουμε το λάθος απλά να αναπαράγουμε το υπάρχον κομματικό πολιτικό σύστημα μέσα στην ιστορία, δίνουμε την ευκαιρία να κατέβουν τόσο χαμηλά τα ποσοστά του δικομματισμού, ώστε να κερδίσει το 151 με το ελάχιστο δυνατό συνολικό ποσοστό. Το πρόβλημα δεν είναι η Νέα Δημοκρατία. Το πρόβλημα είναι ότι παίρνουν τους 50 βουλευτές και με 20% να πάρει το κόμμα. Ή 18 ας πούμε να μοιραστεί τους υπόλοιπους, παίρνουν τους 50 βουλευτές. Εντάξει, αλλά για να κάνει κυβέρνηση δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να συνεργαστεί και με άλλο κόμμα. Και με αυτόν τον τρόπο που λέτε, ενισχύεται το ίδιο και το δικομματισμό. Ποιος θα στήσει ότι για παράδειγμα δεν θα βρει τους επίσημους βουλευτές, αν απαιτεί το 32 μόνο το 100,
δεν θα το δει από τον κύριο Κουδέλη ή από τον κύριο Καμένο. Θα ήθελα να σας πω στον κύριο, κύριε, εσείς κάνετε την ερώτηση. Βάλατε 3 κόμματα. Το ΚΚΕ, το ΣΥΡΙΖΑ, το Συνασπισμό και το Καμένο. Εμάς τι μας βάλετε. Τα σκουπίδια δηλαδή εμείς. Α, νόμιζα. Τώρα που έχει μειωθεί και ο κόσμος, θα μιλήσω το λίγο ακόμα. Και σας είπα ότι έχουμε 30%. Υποθέσεις κάνετε. Μα δεν τα δείτε όλα τα κόμματα. Το πρόβλημα είναι να μας δουν 4 κόμματα να αποκρίνουν μπροστά. Μπορούμε και θα την πάρουμε. Θα την πάρουμε. Να είστε αισιόδοξοι, θα την πάρουμε. Να είστε αισιόδοξοι. Έχω πιο καλή φορά. Σπύρο, έλα μετά. Να τα πούμε πιο μετά. Φίλοι και φίλες επειδή ακούω, μάλλον διαπιστώνω ότι υπάρχει μια θέληση μεγάλη από τα κάτω που είναι διαπίστωση και της θέλησης που υπάρχει παρά έξω για ενότητα όλων των δυνάμεων που λένε ότι είναι αντιμνημονιακές. Ένα πράγμα είναι το κριτήριο που πρέπει να ξεχωρίσουμε. Εάν μεθαύριο σε μια υποτιθέμενη κυβέρνηση αντιμνημονιακή, σε εισαγωγικά, εγώ θα έλεγα ότι πρέπει να είναι αντικατοχική αυτή η συμπόρευση. Αρχίζουν πάλι τα διλήμματα. Αυτά που μπήκαν και στο Σαμαρά. Ότι εάν και εφόσον αρχίζει να διαπραγματεύεται με τους δικούς του όρους, εάν και εφόσον αρνηθείς το χρέος, το επαρκές χρέος, το μέρος εκείνο που είναι χρέος των δοκορλήπων, όχι των ασφαλιστικών ταμείων, τότε θα σε βάλουμε στον παππούλα, έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έξω από την Ευρωζώνη. Τότε τι θα κάνουμε αυτές τις δυνάμεις. Αυτή είναι η ιδέα ελπίθος της συνεργασίας και του μετώπου που πρέπει να οικοδομηθεί. Όχι ότι θα πρέπει, δεν είναι καλά να συμφωνήσουμε των προτέρων ότι πρέπει να βγούμε από την Ευρωζώνη. Αυτό είναι μια θέση που επάνω. Την υπερασπίζεται, κάνει τις αναλύσεις του, τεκμηριωμένες, επιστημονικά αποδειγμένες νομίζω με το λόγο του Καζάκη και όχι μόνο. Από εκεί και πέρα οι συνεργαζόμενοι, το ζητούμενο είναι να διασφαλίσουμε ενώπιον του ελληνικού λαού ότι όταν θα πει το εκβιαστικό δίλημμα που όλοι ξέρουμε ότι θα πει, σας εκβιάζουμε ότι θα πήγετε από την Ευρωζώνη. Και θα πάτε τότε να δείτε στην τζούγκλα που ζούσατε σε βραχμή. Τότε που ήσασταν κανίβαλοι στις φυλιές και που δεν είχαν ψωμί να φάνε όταν είχαμε βραχμή, όταν είχαμε εθνικό νόμισμα. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, όταν θα πέσουν αυτά τα εκβιαστικά διλήμματα, τι θα γίνει. Θα γίνει σε ένας νέος Σαμαράς, Σύρια, Τσίπρα, που ήδη το κατάλαβες αυτό το πράγμα και από τώρα λες πριν σε εκβιάσουμε, δέχεσαι τον εκβιασμό και λες τριετής αναστολή του χρέους. Εσύ κυρία Παπαρίγα θα μας πεις όταν θα γίνει η λαϊκή εξουσία, η εργατική λαϊκή που εννοεί το ΚΚΕ, όπως εννοεί αυτό ΚΚΕ σύμπαμε, όταν θα είμαστε έτοιμοι για να κρεμίσουμε το κάστρο του καπιταλισμού, τότε θα αντισταθούμε σε νέα κατοχή. Εσείς οι υπόλοιποι, ξέρω εγώ, που πάτε με το Καμένο και τα λοιπά, που ορκίζεστε στο ότι δεν θα φύγετε με τίποτα από την Ευρωζώνη, ό,τι και αν συμβεί. Αυτό δεν λένε. Τι λένε οι λεγόμενες αντιμνημονιακές δυνάμεις που δεν εξέρχονται να έρθουν στο κάλεσμα στο Βιετνάμ. Ότι εμείς πάση θυσία θα μείνουμε στην Ευρωζώνη. Αυτό το πάση θυσία θα μείνουμε στην Ευρωζώνη, τι σημαίνει. Ότι δεν θα έχουν άρνηση, δεν δέχονται την άρνηση της πληρωμής του χρέους, αυτοί τη λένε δημαγωγικά. Όπως συνέβη δημαγωγικά ένα διάστημα, έλεγε κάποια συζήματα ο Σαμαράς. Άρα λοιπόν τώρα ξεκινούμε ένα δύσκολο αγώνα, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα των εκλογών, εξορρωστώ ότι θα είναι το καλύτερο δυνατό. Και παλεύουμε γι' αυτό. Και πρέπει να παλέψουμε ακόμα περισσότερο. Με τη μεγαλύτερη δυνατή ενότητα του ΕΠΑΜ και των άλλων δυνάμεων και του λαού γενικότερα. Ανοίγουμε ένα δρόμο, μια προοπτική. Είναι οι τελευταίες, κατά την ταπεινή μου γνώμη, εκλογές της μεταπολίτευσης. Από εκεί και πέρα έχουν καταρρεύσει όλα τα παλιά κόμματα. Και τις συμπολίτευσης και τις αντιπολίτευσης και τα μνημονιακά και τα δίθεν αντιμνημονιακά και θα έχουμε νέα σήματα. Ανοίγουμε αυτό το δρόμο και μεθαύριο
θα έχουμε νέες τέτοιες ανακαταστάσεις στο πολιτικό σκηνικό που ο καθένας θα μπορεί να καταλάβει πολύ περισσότερο τι ρόλο παίζει η κάθε δύναμη. Μια τελευταία ερώτηση θα μπορούσαμε να ακούσουμε ακόμα. Κάποιος κύριος που να μην έχει τοποθετηθεί. Η κυρία. Είναι ένα απλό που άκουσα σε ένα κανάλι, τοπικό εδώ των Χανίων, έναν τηλεθεατή να λέει ότι αν υπάρχουν 23 κόμματα, έτσι, και τα 10 δεν βγουν. Είπε ότι αυτά τα 10 που δεν θα βγουν μένουν 13, εντάξει. Αυτά τα 10 πάνε υπέρ των μεγάλων κομμάτων, τα ποσοστά τους. Δεν ξέρω αν αληθεύει, το άκουσα από τηλεθεατή, στο τοπικό κανάλι. Εκεί, αυτό δεν ξέρω, τον εκλογικό νόμο δεν ξέρω. Αυτό. Είναι μια μεγάλη παρούφα. Είναι σαν την παρούφα ότι αν πιάναν 51% στα ελευκά, δεν θα μπορούσε να σχηματίσει η κυβέρνηση. Είναι βλακεία. Το εκλογικό νόμος έχει σχεδιαστεί ώστε να μπορεί να πάρει με ένα ελάχιστο ποσοστό μια συνεργασία κομμάτων, μετεκλογική συνεργασία κομμάτων, την πλειοψηφία στη Βουλή και παίρνοντας τον πόνο στο 50 ευρώ, με ένα 30% αρκεί να είναι έως 6 κόμματα στη Βουλή. Εάν πούνε 7, το 32 γίνεται 38-39. Εάν πούνε 8, το 39 γίνεται 43. Ήδη το 32 είναι αφίβολα το πιάνει. Οι δυο τους μαζί. Έτσι, γιατί βεβαίως και κανένας δημοσιογράφος, όπως και βεβαίως κανένας από τα μεγάλα αφεντικά στην Ευρωζώνη, δεν συζητάει ότι η κυβερνήση αυτοδυναμία, Νέα Δημοκρατία ή Πασόκ. Κατά διάνοια το λοιπόν ξαναδεί. Αλλά οι δύο τους μαζί με τα δικαστέρια, δηλαδή κοιτάξτε να δείτε, αν χρειαστούν μερικούς βουλευτές επιπλέον για να πιάσουν, να έχουν πιάσει ένα 31%, να έχουν 148 βουλευτές και 145 και χρειάζονται περισσότερους βουλευτές, θα έχουν άλλο. Θα στηρίξουν εκλέγικα το Βουδούρι, της Μιλένα Ποτσολάκη και τα άλλα καλόπερα που είναι στο κουβέρι, και να τρέξουν αυτοί. Θέλει μεγάλη φαντασία. Ή ο Ζώης, αν χρειαστεί ο Σαμαράς, ο Ζώης, ο Μακρόπουλος, δείτε, εδώ υπάρχει το Βουδούρι που λέγανε στην Κέρκυρα, το Θεοδόρο του κ. Καμένου, έχει. Η Κέρκυρα βγάζει τον Νέμιλα, έτσι, το ξέρετε, αυτό που είναι σαν τον Μπαρμπασάν στο Muppet Show, πιστός. Έχει και ακριβώς το ίδιο πνευματικό επίπεδο. Λοιπόν, αυτός λοιπόν κατεβαίνει με τη Νέα Δημοκρατία, ο εξαπορρίτων του κατεβαίνει το Καμένο. Τώρα, εκτός και αν συμβαίνει αυτό που κάνει νιάου στα κεραμίδια να είναι σύλλος που μαθαίνει ξένες γλώσσες, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να σημαίνει. Δηλαδή, θα το τραβήξουν. Αλλά θα το κάνουν δηλώσει οι ίδιοι. Όταν τους πιέζουν οι δημοσιογράφοι, σπάνιες περιπτώσεις που ένας δημοσιογράφος τον πιέσει, λέει ο άλλος, με αν χρειαστούν στήριξη, λέει το δεν θα μένουμε εκτός του παιχνίδι, δήλωση Μακρόπουλου, δήλωση Ζώη, δήλωση Μιλάνα Ποτσολάκη. Λέει η πίδα εκεί βρίσκεται. Άρα προετοιμάζουμε καταστάσεις. Άρα το βασικό μέλημα ποιο είναι. Βάζουμε εκείνο το κόμμα που θα δημιουργήσει ατελέσφορο αποτέλεσμα, το 151, ώστε να δημιουργήσουμε κατάσταση τέτοια ώστε να εξαναγκάσει αν μη τι άλλο τις δυνάμεις να συνενωθούν, γιατί έτσι αλλιώς έχουν την πλησία του λαού εκλογικά, που στέκονται ενάντια στο μνημόνιο και να προχωρήσουν στα μνημονιακή βάση. Εάν δεν το κάνουν, τότε θα τους συζητήσει ο κόσμος. Τότε θα τους συζητήσει ο κόσμος. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, η λύση είναι δεν επιτρέπουμε το 151. Δεν επιτρέπουμε. Ο μόνος τρόπος που το υπάρχον εκλογικό σύστημα αποτρέπει τη δυνατότητα του να υπάρχει το 151 τουλάχιστον με ρεαλιστικά δεδομένα είναι να πει το υπάρχουν στη Βουλή. Και μάλιστα ενισχυμένο. Δηλαδή απλά πράγματα. Δηλαδή δεν λέμε τίποτα για άλλο. Τα στοιχεία που βγαίνουν με βάση με κομμάτια. Δεν λέω κάτι και μας εξηγήσει και οτιδήποτε άλλο. Ο μόνος ασφαλής τρόπος είναι αυτός. Και από εκεί και πέρα δεν χανόμαστε.
δεν είναι μόνο ιστορικό το παιχνίδι, είναι και κινηματικό. Και από την άλλη με συγχωρείτε. Δείξτε μου ένα φιλοδέλφιο άλλο, το οποίο έχει περίπου 35 συνθήματα της πλατείας. Υποψηφίους ή στήριξη. Κανένα άλλο. Όταν πήγανε και σε άλλα κόμματα, ο κ. Αριστερός το χέρι αυτό το χέρι, γιατί έκανε διαπραγματεύσεις με τα άλλα κόμματα λεγόμενα κοινωνιακά. Τους λέγανε, ξέρετε, αυτό που λένε στο στρατό, κατά μόνας και μπείτε σε μένα στη Στρούκα. Αυτό λέγανε. Είπαμε όχι, παιδιά, δεν πάει αυτό. Κάποτε πρέπει να γίνει το τελειώδες. Όταν μας ζητήσαν άγρια στις 12 Φλεβάρι, και εγώ δεν θα τα βγάλω τα πασάλια, δηλαδή γιατί από τα κοινικά η ιστορία, με πιέσε ένας άνθρωπος την ώρα που πήγε την ώρα του μου και έπισα στις κάλες. Οι αυτές άπλες, δηλαδή πράγματα, και λίγο πιο κάτω. Όταν συνήθα κάπου, τέλος πάντων, με μάλογους σε διάφορα τέτοια πολεμικά, τα πολεμοπόδια που έχουν μαζί μου για να αντιμετωπίσουν τις καταστάσεις, διαπίστωσα ότι αυτός που μου είχε στο χέρι, το πράσινο δηλαδή και με τσίρις, ήταν ένας ιερέας. Ο οποίος όλους και μάτια τώρα. Περίπτωση να τον βλέπεις αυτό, δεν ξέρω άλλο. Λοιπόν, κανονικά, με καράτσα και όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ τι θα του πω, παρά το σχήμα του και πέσει στη δική μου αντίληψη, προσκύνει το δικό μου Ευαγγέλιο. Όχι, θα το πω μαζί. Κράτα το πιστεύω σου, κρατάω το πιστεύω μου και μαζί. Σε ισότιμη βάση. Σε ισότιμη βάση. Με σεβασμό στο δικό του πιστεύω, με σεβασμό στο δικό μου πιστεύω. Και από κοινού ενάντια στο κοινό εχθρό. Θα το πω. Την επόμενη φορά που με πιάσεις πρέπει να έχεις το κατάλληλο προσεκτικό κοινωνικών προβλημάτων που διαφορετικά θα απαγορεύω να με πιάσεις. Τι πράγματα. Με αυτή τη λογική. Ποιο άλλο προδέλφιο έχει τέτοια δυναμική, έχει τέτοια λογική. Δεν ξέρω κανένα άλλο. Αυτό αν υπάρχει, γιατί το έχουμε παρακαπάρει. Μια τελευταία κουβέντα το ξέρει το κ. Αριστερός για το Ρημαρά από πρώτο χέρι. Αλλά θα σας πω τη δική μας περιπέτεια. Εμείς ήμασταν από τους πρώτους που μας είπε ο κ. Χαμένος να συνεργαστούμε. Του βάλαμε τους ίδιους όρους που βάλαμε τους όλους τους πόλους. Αυτά. Τα προτάγματα και η ισότιμη συνεργασία. Η απάντηση ήταν εσύ επικεφαλής του προδελφίου επικρατείας και ένα σεβαστόλογο ποσό για το ΕΠΑΜ, ώστε να μην έχει το πρόβλημα να βρουν υποψηφί του 150 το παράβολο ή να έχει τα προβλήματα να βρει χρήματα για να μπορεί να τυπώσει το προεκλογικό τελικό. Πολύ σεβαστό ποσό. Αρνηθήκαμε από τις αρχές. Λέγαμε ότι εμείς μιλάμε για ισότιμη συνεργασία. Δεν μιλάμε να αποστολείς τον άλλον. Να φορτωθώ τα βαρύδια του κ. Καμένου και αυτός τα δικά μου βαρύδια. Δεν μπαίνει αυτή τη βάση. Αυτά που αρνηθήκαμε εμείς τα εισέπραξε ο κύριος Μαριάς και ο κύριος Δημαράς. Αφήνοντας πίσω τους συντρόφους και αγωνιστές του που κάναν την προσπάθεια να είναι από κοινού σε άδειο προδέλφιο. Θα επιβραβεύσουμε αυτές τις λογικές. Αν τις επιβραβεύσουμε, εντάξει, είναι και αυτό μια απάντηση. Θα το συζητήσουμε. Εντάξει, τη λογική αυτή. Αλλά η λογική μας είναι να ενισχύσουμε και τις δυνάμεις πραγματικά ξέρουμε ότι είτε στο δρόμο είτε στο κοινοβούλιο είναι το ίδιο και το αυτό. Δηλαδή έχουμε την ίδια αποφασιστικότητα, την ίδια αποσύρωση. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι. Υπάρχει η ΣΟΚ. Η ΣΟΚ είναι η συντονιστική ομάδα κινημάτων. Την ώρα που εσείς λοιπόν λέγατε για την Πρωτομαγιά μιλάγατε, έτσι, να βρεθούμε στο Σύνταγμα, η ΣΟΚ, η συντονιστική ομάδα κινημάτων, έχει προγραμματίσει να τιμήσει τον ήρωα Αλέκο Παναγούλη την ίδια το απόγευμα, εκεί που έχει στηθεί η πρωτοβή του στην Πανεπιστημίου. Άρα λοιπόν τα κινήματα υπάρχουν. Τους αγωνιστές τους θυμάμαι. Εντάξει. Και είμαστε και ενωμένοι. Τώρα, αν υπάρχουν και προβοκάτορες, γιατί υπάρχουν αντιμνημονιακά και αντιμνημονιακά εντός εισαγωγικών. Όταν μου βάλατε λοιπόν ότι το ΚΚΕ είναι αντιμνημονιακό, εγώ το βάζω εντός εισαγωγικών, διότι τον Οκτώβριο πήγε και έφυγε τη Βουλή, εντάξει, να αντιπροστατεύσει για να πάει το ΠΑΣΟΚ να ψηφίσει το μεσοπρόθεσμο. Το θυμόσαστε αυτό. Και ο ΣΥΡΙΖΑ μας έφερε 300 από εδώ στην Αθήνα για να πεθάνει ένας και να καεί η Αθήνα. Άρα λοιπόν, τι είναι οι αντιμνημονιακοί? Γι' αυτό σας το υπάρχουν αντιμνημονιακοί και αντιμνημονιακοί μαϊμού. Και με τους μαϊμούς δεν θα πάμε ή με τους κανονικούς.
Τα ξέρω, δηλαδή εγώ κάνω 40 χρόνια αγώνες. Δεν είμαι χθεσινός. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Κατανοώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις. Γνωρίζετε ότι υπάρχει καθημερινή εκπομπή η οποία είναι ανοιχτή προς τον κόσμο. Θα το κλείσουμε εδώ, γιατί υπάρχει η ανάγκη να συνεχίσουμε και με άλλες διαδικασίες και άλλες πόλεις και πρέπει να... δεν μπορώ να κάνω εξαίρεση, θα το κλείσουμε εδώ και θα συνεχίσουμε. Σας είπα ότι καθημερινά υπάρχει εκπομπή και δώσετε ερωτήσεις στον κύριο Στεδέλη. Σας ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε και τον κύριο Καζάκη και τον κύριο Χατζηφέρα που ήταν σήμερα εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Καταλαβαίνουμε ότι οι ερωτήσεις σας θα μπορούσαν να είναι πάρα πολλές, γιατί τόσα χρόνια τις ωραίες που κάνουν και κανένας πολιτικός χώρος δεν μπορούσε να σας απαντήσει. Ο κύριος Καζάκης όμως θα σας δώσει την ευκαιρία και άλλες φορές. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θα είμαστε και μετά τις ευκαιρίες.